Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, άλλο ένα βίντεο από το κανάλι One Captain Sports. Είμαι ο Ανδρέας. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να κάνετε και like στη σελίδα μας στο Facebook με το ίδιο όνομα. Λοιπόν, να σχολιάσουμε λίγο της Εθνικής μετά τα τραγικά γεγονότα της περασμένης Τετάρτης και τον χαμό του διεθνούς Έλληνα George Baldock. Χθες μάλλον, θεωρώ ότι ήταν μια πιο δύσκολη συγκυρία σε σχέση με το Μάρς της Πέμπτης με την Αγγλία στο Wembley. Εκεί θεωρώ ότι τρόμαζε το όνομα του αντιπάλου. Σήμερα τρόμαζε το γεγονός ότι οι διεθνείς έπρεπε να κάνουν την υπέρβαση για να αποχαιρετήσουν τον φίλο και συμπαίχτη τους Baldock εντός Ελλάδας, εντός συνόρων που λέμε, σε ένα επίσης πολύ συγκινησιακό περιβάλλον και πολύ φορτισμένο θα λέγαμε. Παρακολουθήσαμε την Εθνική να είναι αντάξια των προσδοκιών. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο τώρα να χάνεται ένας νέος άνθρωπος και εμείς να μιλάμε για ποδόσφαιρο. Θα το προσπαθήσουμε έτσι όσο μπορούμε να απαλύνουμε και λίγο κάπως τον πόνο από το χαμό ενός νέου ανθρώπου αναμφισβήτητα. Λοιπόν, εντάξει, για την Πέμπτη τα έχουμε γράψει και όλα στη σελίδα μας στο Facebook, ότι η Εθνική ήταν εξαιρετική. Χθες μάλλον θεωρώ ότι δεν έγινε ίδιο παιχνίδι όσον αφορά την απόδοση των ποδοσφαιριστών της εθνικής ομάδας. Είπαμε και τη δυσκολία, το ένα επιπλέον βάρος που είχαν οι διεθνείς ποδοσφαιριστές. Εντάξει, βγήκαν μπροστά οι αρχηγοί αναμφισβήτητα, ο Τάσος Παγκασέτας που άνοιξε το δρόμο στο 48ο λεπτό και λίγο πριν το τέλος ο Πέτρος Μάνταλος στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων που στην ουσία επισφράγισε την ελληνική νίκη. Η Ιρλανδία αρκετά σκληροτράχηλη ομάδα. Εντάξει, κάνουν και αυτοί κάποιες ευκαιρίες, βοήθησαν και οι αλλαγές που έγιναν στο δεύτερο ημίχρονο. Πολύ καλός ήταν ο δεξιός τους εξτρέμ που έπαιξε στο δεύτερο ημίχρονο, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, νομίζω με νιγηριάνικες, αν το λέω καλά, ρίζες. Εντάξει, τώρα ας πούμε ο Παυλίδης, τώρα αν κρίνουμε λίγο την απόδοση των Ελλήνων ποδοσφαιριστών που ήταν εξαιρετικό στο Wembley χθες, εντάξει, δεν είχε την ίδια απόδοση, δεν πειράζει, ας πούμε τράβηξαν άλλα γρανάζια της ελληνικής μηχανής, ο αρχηγός φυσικά Τάσος Πακασέτας, άνοιξε το δρόμο όπως προείπαμε. Πολύ καλός ήταν ο Χρήστος Τζόλης, ο οποίος κρατούσε την μπάλα, βοηθούσε και τον Παυλίδη στην ουσία σαν δεύτερο φορ δίπλα του, άνοιγε και το δρόμο για τον Γιαννούλη στα αριστερά να ανεβαίνει, έχασε και νομίζω μια-δυο αρκετά καλές ευκαιρίες με καλές προϋποθέσεις, αλλά απέκρουσε ο τερματοφύλακας της Ιρλανδίας. Εντάξει, και αυτοί κάναν τις ευκαιρίες, δηλαδή στο 0-0 στις αρχές του παιχνιδιού θα μπορούσαν να είχαν προηγηθεί και είχαμε μια ολιγορία της ελληνικής άμυνας, βέβαια δεν κόστισε. Εντάξει, η άμυνα σταθερή, βέβαια έλειπε ο Κουλιεράκης, τον αντικατέστησε σε πολύ καλό βαθμό ο Παντελής Χατζηδιάκος. Γενικά νομίζω αυτή ήταν η μοναδική αλλαγή σε σχέση με το Μάρς της περασμένης Πέμπτης, νομίζω μόνο που ήταν τιμωρημένος ο Κουλιεράκης. Πάλι ο Γιαννούλης έτσι έμεινε στα δεξιά λόγω ιώσης του Τσιμίκα που είχε και στο μάτς του Wembley. Λοιπόν, επίσης πολύ καλός ήταν και ο Μασούρας για ένα ακόμα παιχνίδι, έτσι. Η μέση πολύ καλή ανασταλτικά, και ο Σιώπης και ο Δημήτρης Κρουμπέλης. Ο Ρώτα πολύ βελτιωμένος γενικά στα δεξιά της άμυνας.
από τους πιο βελτιωμένους θεωρώ Έλληνες παίχτες αυτή τη στιγμή, και αυτό επιβεβαιώνεται και τόσο με την ομάδα του την ΑΕΚ όσο και με την εθνική ομάδα στα 2 τελευταία παιχνίδια. Εντάξει, σταθερή αξία εννοείται στην άμυνα ο Κωνσταντίνος Μαυροπάνος και φυσικά ο βασικός τερματοφύλακας μας ο Οδυσσέας Βλαχοδήμος. Λοιπόν, τώρα εντάξει, η πρωτιά θα κριθεί ανάμεσα σε εμάς και την Αγγλία. Θυμίζουμε ότι οι Άγγλοι πέρασαν νικηφόρα από τη Φιλανδία με 3-1. Η Ελλάδα έχει 12 με το απόλυτο των βαθμών με 4 εισάριθμες νίκες. Η Αγγλία έχει 9. Τώρα στη διακοπή για τον Νοέμβρη θα αντιμετωπίσουμε ως εθνική πρώτα την Αγγλία στο Ολυμπιακό Στάδιο, το συγκεκριμένο παιχνίδι, ημέρα 5η 14 Νοεμβρίου. Τότε στην ουσία θα παιχτεί η πρωτιά. Αυτό είναι το μάτς που θα κρίνει την πρωτιά στον όμιλο της εθνικής μας στο Nations League. Και 3 μέρες αργότερα οι διεθνείς του Ιβάν Γιοβάνοβιτς θα ταξιδέψουν στη Φιλανδία για το διπλό, έτσι. Καλό θα είναι γιατί όχι να μην γίνουν και 6 νίκες. Και γενικά παρατηρούμε ότι εντάξει, τα έχουμε πει και για το Γιοβάνοβιτς βίντεο κάπου στο καλοκαίρι που κάναμε, ότι στην ουσία έφυγε από τον Παναθηναϊκό. Θεωρώ τον είχε ανεβάσει επίπεδο τον Παναθηναϊκό στην εθνική. Εντάξει, βέβαια θεωρώ ότι προϋπήρχε μια βάση και από τον Ολλανδό, το Φανσκίπ, και από τον Ουρουγανό που ξεχνάω το όνομά του τώρα, τον προηγούμενο, τον Μπογιέτ, με συγχωρείτε. Υπήρχε μια βάση γιατί αυτοί στην ουσία κάναν κάποιες αλλαγές, στην ουσία επανήρθε το καλό κλίμα στις τάξεις της εθνικής ομάδας. Ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς στα 4 παιχνίδια που είναι ομοσπονδιακός τεχνικός θεωρώ ότι έχει δείξει βελτίωση τόσο αγωνιστικά, και πολύ εντύπωση μου κάνει η εθνική στη δημιουργία ευκαιριών. Εντάξει, ξέρουμε διαχρονικά ότι η εθνική είναι εξαιρετική στο μεσοαμυντικό κομμάτι. Πλέον τη βλέπουμε να δημιουργεί, να παίζει και επιθετικό ποδόσφαιρο. Αυτό θεωρώ ότι είναι και ένα δείγμα της εξαιρετικής δουλειάς που είχε γίνει και γίνεται ακόμα από τον κύριο Γιοβάνοβιτς. Ένας προπονητής, το λέγαμε και σε πιο παλιά βίντεο, κοινής αποδοχής από όλους τους Έλληνες. Νομίζω δεν υπάρχει Έλληνας που να μην επιθυμεί ή να μισεί, ας πούμε, εντός εισαγωγικών το Σέρβο τεχνικό, και είναι γνωστό ότι είναι και λάτρης της Ελλάδας. Έχει αγωνιστεί και ως ποδοσφαιριστής σε ελληνικούς συλλόγους, στον Ηρακλή πρωτίστως και στη Κύπρο μετά, αν δεν κάνω λάθος ήταν και προπονητής. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τα της εθνικής. Τώρα φυσικά επανέρχονται οι υποχρεώσεις των διεθνών με τους συλλόγους τους. Θα επανέλθουμε και εμείς με νέο βίντεο όσον αφορά τα ελληνικά τεκτενόμενα. Λοιπόν, να εκφράσουμε και εμείς με το βήμα που μας δίνεται από τη σελίδα μας εδώ συλληπιτήρια για την απώλεια του George Baldock στην οικογένειά του. Να ζήσουν να το θυμούνται. Ήταν πολύ συγκινητικό που συσπυρώθηκε όλη η ομάδα. Έτσι γενικά ήταν μια γροθιά και στο μάτς στο Wembley και χθες το Γεώργιος Καραϊσκάκης. Δηλαδή στην ουσία μια δυσκολία που βοήθησε να συσπυρωθεί ακόμα περισσότερο το ήδη εξαιρετικό κλίμα που υπάρχει στις τάξεις της εθνικής ομάδας. Λοιπόν, αυτά θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ και καλή εβδομάδα. Γεια σας.